με τις άγριες φωνάρες σας. Ναι, ναι, Βαγγέλη μου, έχεις δίκιο. Συγγνώμη, εσύ προσπαθείς να συγκεντρωθείς στην οδήγηση και εμείς διασκεδάζουμε. Καλά βρε συμπέθερε, δεν οδηγεί πια και πυραυλό. Αλλά σήμερα τα αγόρι μου έχει τις αναποδές του. Δεν τις είχα καρούλα, με εδώ μέσα τις αποκτήσα. Γιατί βρε μπαμπάκα μου, πίντι πάμε εκεί ένα τραγουδάκι. Επειδή μας έφερε ο Αντρόλης στο πούλμα του νηπιαγωργείου, Ολγάκι μου. Μας βλέπει ο κόσμος και αμπορεί. Ποιο είναι αυτή η μαντράγα, λέει, που ταξιδεύνω με το σχολικό. Σιγά βρε Ευαγγέλη, μόνο οι ανήλικοι πάνε δηλαδή σχολείο. Σωστά, μπορεί να είμαστε από νυχτερινό. Ξέρεις πολλούς εσείς η μέτρα μου πάνε νυχτερινό, σε παιδικό σταθμό. Τι, γράφει απ' έξω παιδικό σταθμό. Δεν το είχα προσέξει. Λυπάμαι, αλλά ο Ντόλης δεν είχε άλλο όχημα, αν μας χωράει ολούς. Εντάξει, ας μην κρινιάζουμε άλλο. Είχα και εγώ τις αντιπολίες μου, αλλά σημασία έχει ότι έχουμε ένα ασφαλές όχημα. Αυτό εννοείται, τα μεταχειρισμένα του Ντόλη είναι εγγύηση. Τι εγγύηση ρε άσχετε, δεν ακούς πως 3 μηχανή ζαροκάνα σε πανήγυρη. Τι αυτός ο δόρυβος που ακούγεται δεν είναι από το αρκοτήσιο. Τι αρκοτήσιο αλήθεια μου, αρκοτήσιο αυτό το καμπουρδιστήρι. Εγώ να σε βυσήξω, ποιο πόλης θα δροσιστείς. Η αλήθεια είναι πως κι εγώ έχω κορώσει. Ναι, Αντωνία μου, εσύ είχες και το χορευτικό και άναψες κι αυτό. Μάλλον θα είναι από τους σκεφτέτες που έφαγα πριν. Η πέψη αυξάνει, τη θερμοκρασία. Ναι, αλλά το τάπερ με την πίτα ακόμα ανοιχτό το έχεις. Έχει μυρίσει όταν το βάλει κρεμμύδι. Επιτέλους, ευχαριστούμε πέρας για αυτό που πάει εδώ. Ο Πόπο, Μικυλάκι μου, μην το δυναμώνεις κιόλας. Τα πια θα μας πάρουν τα τσάνικα. Ναι, άσε με χάρη μου να κάνω κι εγώ και γουλάκι. Με γουλιουκλάκι θα τιμιέσουμε. Ωραία θα περάσουμε και σήμερα. Επίσης κι αυτό δεν έχει πει η μάνα μου ακόμα. Άχιρε, εμείς τουλάχιστον από θέση θα μας κουβαλήθει εδώ μέσα όρτσα. Ναι μωρέ, σιγά μην έχει ακόμα νεύρα από την παράσταση. Αυτό αποκλείεται. Δεν χρειαζόταν να έρθεις, μπορούσα να την κουβαλήσεις από τη βαλίτσα. Ευχαριστώ. Κυρία Λύπη, είπε βοηθήσω. Για να με διώξει μια ώρα σχητότερα με την καθαδιά σου. Ήθελα να ξέρα, αυτό το θέατρο κάνουν οι Άπωνες. Αλφα, Σωράγια δεν ξέρει. Έτσι το θεατρονό, που το έχουν όλοι περίπολου, γαμαγιώτα αυτό το λένε νόγια. Τι αρνείσαι να το δεις. Δεν ξέρει, αλήθεια. Τι είναι αυτό. Κολικό. Του νεφρού. Σωράγια, τι βλέπω. Κολικό. Έχουν δίκιο, έτσι λέγω. Τι πονάει. Αλεξάνδρα μου, ήρθαμε κατημέρα. Άντε, Αλέκα μου, και μου μας μάρωσες. 5 ώρες και σταματήσαμε μέσα στη μέση. Κύριε, πρώτο σχολιάσομαι. Ναι, τι γίνεται. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχουν αλλάξει τα βεβαιώμενα λίγο. Τι κάνει αυτός εδώ. Έρχεται στην κατασκήνωση. Θα δουλέψει οδηγός. Λες για το σχολικό, Αλεξάνδρα μου. Λέω πως τα ποσταγόνια μου σαν του Μετροβασίλη. Είναι μεγάλη ιστορία. Θα σου εξηγήσουμε στο ρόλο. Κύριε Αλεξάνδρα, πάει κολλιό. Όχι, θες να κάνουμε κοπάνα. Έλα, Αλεξάνδρα μου, μας περιμένουν, λέει, οι άνθρωποι. Δώστε μας μια αποβουλή. Θα διαβάστε. Άντε, βρίσκει με, παιδέρα. Τελειώνεται. Θα αργήσουμε. Σωράγια, όρο σου καλή, με παίρνουν στα νήπια. Βιλίτσα, μη ξεχάσεις. Έλα και τη βιλίτσα. Έχω μέσα το κολατσό μου και τις πλαστελίνες μου. Γεια σου, Σωράγια. Γεια σου. Τι θα φυσάω, αγάπη μου, πήρα η αναψυκτικό. Τι φυσάω, αγάπη μου. Και ταχύ συγκέντρωση. Πήρα, λέω, η αναψυκτικό. Πήρα. Μάλλον τα λάθη σου θα βλέπει και νευριάζει. Όχι, Σάντρα μου, όχι. Το αντίθετο. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Για τα αγγλικά μου. Όχι, βρε χαρά μου. Για αυτά που έχεις γράψει. Μπράβο σου. Μπράβο σου που σταματάς την περιγραφή σου εκεί που η γιαγιά ανέβηκε στο σχολικό. Μπλακ κάνει. Αποκλείεται. Εννοείται αποκλείεται. Μπαμπά, είσαι καλά. Μετά είναι τα πιο σημαντικά.
Τι θα γράψεις και τα υπόλοιπα? Εύχου σας είπα, δεν τελείωσα. Μα καλά θα γράψεις και χειρότερη εμπειρία του καλοκαιριού. Ότι απλώς πήγαν εκδρομή μαζί γιαγιάδες και παππούδες. Γιατί σάντρα μου δεν καταλαβαίνω αυτό. Θα μπορούσε να αποτελέσει και από μόνο το ένα θέμα έκθεσης. Γιατί μαμά μέχρι εκεί πέρα δεν έχει γίνει τίποτα. Αργότερα έρχεται η καταστροφή. Και όχι μόνο για εμάς όπως θυμάστε. Αλλά και για κάποιους άλλους μεγαλύτεροι. Πω. Ρε μωρό μου, μιλάμε. Έχω τρελαθεί. Βλέπω τις φωτογραφίες και δεν το πιστεύω ότι αύριο θα είμαστε εκεί. Ναι, και εγώ νομίζω ότι το ονειρεύομαι. Το ήθελα τόσα χρόνια. Να είναι καλά η δική σου για το δώρο. Όντως, πολύ ωραία κίνηση. Τι έγινε, έχεις κάτι? Από την ώρα που ξυπνήσαμε είσαι λίγο κάπως. Όχι, δεν ξέρω. Τίποτα συγκεκριμένο. Μια γενική ανησυχία. Το άγχος του ταξιδιού θα είναι. Εγκυμόσυνη, ώρες πολλές. Μάλλον έχεις τσιτώσει. Γιατί πρώτη φορά κάνω τέτοιο ταξίδι έγκυος. Δεν είναι αυτό. Είναι κάτι σαν πρίστημα. Βαριά διάθεση. Τι ξέρω. Να, ορίστε. Είμαι σίγουρος ότι αυτό θα σε κάνει να γελάσεις. Τι είναι αυτός, φίλε? Φωτογραφίες. Είναι τελείως οργέλα. Γιατί ταξιδεύουμε σχολικό. Μιλάμε καμένοι. Αυτό λες να τους βρει και ο Μιχάλης? Δεν ξέρω. Πάντως 5 με περνάνε τέλεια. Μακάρι, μωρό μου. Έχω βαρέθει να τους βλέπω να τσακώνονται. Έλα, μωρό, γιατί να τσακωθούν σε μια εκδρομή για τις μικρές. Νομίζω ότι θα είναι η πρώτη φορά που θα καλοπεράσουν, θα δεις. Ωραία που είναι η Κυριακή. Μη συζητάς, θα φεύγαμε. Πάντα τα πιο μεγάλη. Πόσο? Γιατί περνάει γρήγορα. Και αργεί να έρθει η άλλη. Η Κυριακή. Αχ, να ήταν πιο μεγάλη. Κυριακή γιορτή και σχολή. Να ήταν η εβδομάδα όλη. Και η Εβδέρα να ήταν μόνο. Χαλά 2 φορές το χρόνο. Τελείωσε το αφιέρωμα στο λιγάκι. Πας να το κλείσουμε και σένα τώρα. Να μην χαρούμε δηλαδή λιγάκι. Να χαρούμε βρε χαρούλα μου, να χαρούμε. Αλλά έτσι όπως πάει η Αντωνία θα παίξει και σκηνές από τις ταινίες της. Αλφα, τώρα που το λες, εγώ κάνω με μεγάλη επιτυχία στο γυμνάσιο σκηνές από την Αλίκη στο ναυτικό. Εκεί που έτρωγε κρυφά στη βάρκα. Όχι, εκεί που παρουσιάζεται στον Κωνσταντάρο ως δόκιμος. Να σας δείξω. 1000 φορές να ξανατραγουδήσεις. Αλήθεια. Μανούλα, ποιο θες να σου πούμε? Ο Ζαϊμπέκικο της Ευδοκίας. Αυτό όλα ξανατραγούδι δεν έχει λόγια. Λες να μην το ξέρω. Και τι θα κάνω το πουζούκι? Αχ παιδιά, εγώ το λέω επειδή έχω αρχίσει και ζαλίζομαι. Από τη ζέστρινη διαμέρα η φανέλα έχει κολλήσει πάνω μου. Ζεστό αέρα βγάζει αυτός ο διάβολος. Χρέπη σου δώσε τρομάρα ζώου. Από το στομάχι της τάνε. Αν φάει κάτι τερεμήσει. Αμάμπρε αγάπη μου. Έχεις φάει 2 τάπερ. Είπαμε να αφήσουμε φαγητό και για τα παιδιά. Αχ, θέλετε να σας πω τον ανούρισμα μιας και λέμε για παιδιά. Αυτήν τα είσαι να ησυχάρσουν. Αχ, άσε να το πει. Με είχε πιάσει κάποια γλάρα εδώ και λίγη ώρα. Άρασε από πάλι στάση. Σε 10 ώρες κοιμόσουνα χτες. Καλέ, ανατιασβαίνω θα είναι το παιδί. Κάτσε να σας σταυρώσω λίγο. Τι έτσι χωρίς λάδι? Πού να το βρω το λάδι, Κωνσταντίνε μου? Πάρε απ' τα μπιφτέκια. Λυπάμαι, αλλά το ρούφηξα. Πώς θα κρατήσει αυτό το μαρτίνιο? Είναι μακριά ακόμα μπαμπαστρούμφ. Έννοια σας και ξέρω ένα δρόμο. Θα σας πάω στην κατασκήνωση το πίτσι φιτιλί. Γιατί, Βαγγέλη μου, η εθνική είναι πάντα και ο σίγουρη όμως. Για τους άμαδους. Άσε να σας πάω. Εγώ από εκεί που λέω και θα δει συμπέδερε. Μπαμπά, γιατί έστριψες? Πού πάμε? Τι περιμένατε, μωρέ? Να πάει ο Χαμπέας όπου πάει ο Σωρός. Γιατί, Βαγγέλη μου? Από εδώ ποιος πάει δηλαδή? Ο Σωρός χωρίς αυτογνωσία. Βρε, εγώ την Πελοποννήσο. Τι ξέρω έξω και 1 εκατοτά. Και πρέπει να τη μάθει σήμερα και σε εμάς.
Υπάρχει ένας δρόμος από εδώ που βγάζει καρφί στην κατασκήνωση. Αφήστε τον. Φαντάζομαι γλιτώνουμε και 2 δια έτσι. Α. Μαμάτσα πατοξημάτιες. Μία χαρά εντίποτα δεν έχει. Κύριε Ευαγγελής, έχεις το σταματήσατε. Ναι, για να βγάλουμε φωτογραφία. Αχ όχι, εδώ δεν είναι ωραία. Πάμε κάπου που να έχει θέα. Δώστε της κάτι να μασάει, έστω ξανά τραγουδίτσε. Βαγγελή, μείναμε. Πες μου τι έχει γίνει, μείναμε. Ψυχραμία θεαρούλα μου, όλα διορθώνονται ψυχραμία. Ρε Μιχάλη, τελικά σαράβαλο μας έφερες. Εμένα ο Τόνης μου το έδωσε λεγμένο. Ρε Μιχαλάκη, μας δουλεύεις. Ούτε 20 χιλιόμετρα